Ωραία, τέλος πάντων, έχουμε αυτό το companion. Ξέρει να βάζει το βίντεο και το έκανα. Έχουμε εδώ, έχουμε αυτή τη λάσκηση 1 και πάμε να τι κάνουμε. Πάμε να τι κάνουμε. Ωραία, την έκανα. Πάμε να κάνουμε την αντιγραφή που έχουμε αφήσει. Λοιπόν, πάμε στην άσκηση. Όχι, άσκηση την αντιγραφή, εδώ έχουμε αυτό εδώ. Πάμε να την γράψουμε στο copybook. Λοιπόν, ωραία, έχουμε 2, 2, 3, 4, 5. 2, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Πάμε. Βύση. Απασχολημένος. Πάμε. Βύση, ξαναγράφουμε. Ωραία, πάμε στη δεύτερη. Spend time. Που σημαίνει, ίσως θα το γράψω δεύτερη φορά. Που σημαίνει, παίρνω χρόνο. Παίρνω χρόνο με την δουλειά μου, τη γενιά μου και τα λοιπά. Πάμε, τρίτο. Screen. Νομίζω όλοι το έχουμε ακουστά. Screen. Είναι και φυσικά η οθόνη, η οθόνη του tablet, η οθόνη του κινητού και όλα. Τέλος πάντων, να μην τα πολύ λέω. Εντάξει, το έχω βάλει και στο γρήγορα. Τα λέω πολύ γρήγορα. Screen, οθόνη. Μπορεί και ρολογιού, όπως εδώ που φοράω. Πάμε στο τέταρτο. Θα το σβήσω μισό. Ωραία, agree, δεν ξέρω πώς λέγεται. Που σημαίνει, σοπτάκι, συμφωνώ με την απόφασή σου. Έτσι κάπως. Πάμε στο πέμπτο, κατευθείαν στο πέμπτο, πόσο γρήγορα το κάνω. Boring. Νομίζω όλοι το ξέρουμε αυτό. Είναι ένα που το λέμε όλοι. Όπως τις κρίσεις στο τέλος του play. Δεν μπορεί να μάθεις, μου το παίζεις, ξέρεις. Τώρα μην είναι μόνος μου και γίνεται γράφει boring. Έτσι λέει κάπως. Ας το κάνουμε. Που σημαίνει βαρετός, βαρετό. Πω ρε φίλε, βαριέμαι. Έτσι. Βαρετός. Πάμε στο έκτο. Που είναι το hang. Αυτό είναι πολύ μεγάλο. Hang out with my friends. Εντάξει, θέλει να γράφουμε διπλή φορά. Αυτό είναι κακό. Η βαρδιά δεν μου χωράει και πρέπει να βάλω και την άλλη γραμμή και θα κάνω περισσότερη ώρα. Τέλος πάντων. My friends. Οκ. Πάω έτσι. Μην μάθουμε τι σημαίνει. Περνώ. Πάλι περνώ ρε φίλοι, πώς περνώ όχι. Περνώ χρόνο. Τρίτη σειρά, ωραία. Με τους φίλους μου. Ωραία. Πάμε στο 7. Στο 7. Text. Δεν ξέρω τι είναι τα μηνύματα. Text French. Text French. So. Friends. Που σημαίνει στέλνω μηνύματα. Μηνύματα σε φίλους.